Καλησπέρα φίλες και φίλοι του High TV, είναι η εκπομπή Θρυλούμενα. Όπως κάθε Παρασκευή, έτσι και απόψε, πάντα κοντά σας, εδώ, να αναλύσουμε την επικαιρότητα που αφορά στον Ολυμπιακό, στην κορυφαία ομάδα της Ευρώπης, σε όλα τα σπορ. Πλούσια ειδησιογραφία, βεβαίως σε μια περίοδο που μπαίνει σε μια πιο κρίσιμη καμπή ίσως η σεζόν, ο Ολυμπιακός καλείται να βγει νικητής από πολλά ζητήματα που τον αφορούν και να βγει βεβαίως κερδισμένος και από γενικότερα αρκετές παραμέτρους που δεν είναι υπέρ του. Να πούμε λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε την ειδησιογραφία μας και με το ποδόσφαιρο και με τα υπόλοιπα αθλήματα, να πούμε ότι χορηγός της εκπομπής είναι το postgame.gr, η ιστοσελίδα postgame.gr, το ιντερνετικό ραδιόφωνο postgame.gr, που μπορείτε και εκεί να ακούτε τις εκπομπές και γενικότερα να ενημερώνεστε από το site για οτιδήποτε αφορά ειδήσεις στην Ελλάδα και στον κόσμο, και βεβαίως να κάνετε και subscribe και βεβαίως να δίνετε την παρουσία σας στη διαδραστικότητα και του site και των εκπομπών που είναι στον αέρα. Λοιπόν, ξεκινώντας από το ποδόσφαιρο, ο Ολυμπιακός, ο οποίος αποχαιρέτησε ψηλά το κεφάλι τις φετινές την φετινή ευρωπαϊκή του περιπέτεια στην επιστροφή του στην κορυφαία συλλογική διοργάνωση, το Champions League, μετά από 5 χρόνια. Οι πρωταθλητές της Ελλάδας είχαν μια εξαιρετική συνολικά παρουσία και στο κομμάτι που έχει να κάνει με τη βαθμολογία που έφεραν στην χώρα μας, αλλά και πολύ περισσότερο στη γενικότερη τους εικόνα απέναντι σε ομάδες οι οποίες είτε έχουν παίξει τελικούς στην κορυφαία διαστηλική διοργάνωση, είτε έχουν κατακτήσει και τρόπαια, όχι μόνο Champions League, αλλά και άλλων διοργάνωσεων, όπως συμβαίνει και με τον Ολυμπιακό, που πριν από 2 χρόνια κατέκτησε το Conference League, όντας η μοναδική ελληνική ομάδα με κατάκτηση ευρωπαϊκού τροπαίου. Ο Ολυμπιακός δεν τα πήγε καθόλου άσχημα στον επαναληπτικό απέναντι στην Bayer Leverkusen, παρά το γεγονός ότι οι παίχτες του José Luis Mendilibar είχαν μπροστά τους να ανεβούν ένα βουνό κυριολεκτικά, στην προσπάθεια τους να ανατρέψουν το εις βάρος τους 0-2, όπως αυτό είχε διαμορφωθεί από το πρώτο παιχνίδι στο Γιώργος Καραϊσκάκης, ένα παιχνίδι το οποίο οι ερυθρόλευκοι είχαν πολλές ατυχίες στη διάρκεια του αγώνα, με αποκορύφωμα βεβαίως τον τραυματισμό τόσο του Πυρόλα όσο και του Παναγιώτη Ρέτσου, με τον Ιταλό να αποχωρήσει το ημίχρονο. Ένα παιχνίδι που είχε κληθεί με τα 2 γκολ του ΣΥΚ σε ένα τρίλεπτο, στο 60 και στο 63. Κλήθηκαν να αντιτάξουν την ποιότητά τους, το χαρακτήρα μιας ομάδας η οποία τα τελευταία 25-30 χρόνια αφήνει το αποτύπωμά της στα ευρωπαϊκά σαλόνια, σε οποιαδήποτε διοργάνωση και να αγωνίζεται. Η ομάδα του José Luis Mendilibar ήταν πάρα πολύ ανταγωνιστική. Στο μεγαλύτερο διάστημα του αγώνα ήταν αυτή που ήλεγχε τη ροή του. Ήταν η ομάδα η οποία προσπαθούσε να επιτεθεί. Άλλωστε το 0-2 του πρωταγώνα του Καραϊσκάκης ανάγκαζε τον Ολυμπιακό εκ των πραγμάτων να είναι αυτός το αφεντικό στην αναμέτρηση και να ορίζει αυτός τις τύχες του παιχνιδιού, ψάχνοντας ένα γκολ στη διάρκεια του παιχνιδιού. Ο Ολυμπιακός, μετά τα πρώτα 5 δύσκολα λεπτά που πέρασε, που είχε αντιταχθεί τον ενθουσιασμό της Bayer Leverkusen, το δεδομένο ενθουσιασμό της Bayer Leverkusen, η οποία έχει και το μπιζάρισμα της έδρας, έχοντας τη στήριξη και περίπου 5.000 οπαδών του, ο Ολυμπιακός ήταν πραγματικά η ομάδα που δυσκόλεψε πιο πολύ από όλες την Bayer Leverkusen στη δύσκολη της έδρα. Ο Ολυμπιακός είχε το ρυθμό, ήταν αυτός που ανάγκασε σε πολλά λάθη την Bayer Leverkusen, λάθη που δεν μας είχε συνηθίσει η γερμανική ομάδα στις εντός έδρας αναμετρήσεις στην κορυφαία διαστηλογική διοργάνωση, τουλάχιστον στις φετινές της υποχρεώσεις, και βεβαίως ο Ολυμπιακός έχει να κρατάει πάρα πολλά θετικά από την φετινή του παρουσία και από τον επαναληπτικό της περασμένης Τρίτης. Άλλωστε, αυτός ήταν και ο λόγος που οι παίκτες του José Luis Mendilibar γνώρισαν την αποθέωση όχι μόνο από τους 5.000 εκδρομείς τους, αλλά και γενικότερα μετά την επιστροφή τους στη χώρα μας, γνώρισαν το χειροκρότημα από το απαιτητικό κοινό του Ολυμπιακού, που αναγνώρισε
την εξαιρετική προσπάθεια που κατέβαλε η αγαπημένη της ομάδα σε ένα ζευγάρι αγώνων που οι ερυθρόλευκοι κλήθηκαν να μακιγιάρουν αρκετές από τις αδυναμίες τους που είχαμε διαπιστώσει όχι μόνο στην πρώτη φάση, στη League Phase του Champions League, αναφέρομαι στο κομμάτι κυρίως της μετάβασης του παιχνιδιού και το αγωνιστικό ντεφορμάρισμα πολύ σημαντικών παιχτών όπως ο Αγίου Πελκαμπή, όπως ο Ποντένσε, όπως ο Τσικίνιο. Μέσα σε όλα αυτά η ομάδα του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ αντέταξε το χαρακτήρα της, την νοοτροπία της ομάδας που αρνείται πεισματικά να παραδοθεί στην μοίρα της και έχοντας βεβαίως να αντιπαρέλθει και μιας, θα έλεγα, πονηρής διαιτησίας από τον Άγγλο Μάικλ Όλιβερ, ιδιαίτερα σε 2-3 στιγμές που ο Ολυμπιακός είχε 2-3 καταφανέστατα υπέρ του φάουλ σε πολύ καλή θέση. Ο Άγγλος ρέφερι έκανε ότι δεν είδε, γιατί μόνο αυτό μπορούμε να πούμε, έκανε ότι δεν είδε, γιατί ήταν καταφανέστατα φάουλ που δεν έδωσε ο Άγγλος διαιτητής. Σε κάθε περίπτωση όμως, ο Ολυμπιακός αφήνει μια γλυκιά γεύση και για την επόμενη χρονιά, σου έχει να κάνει τα όσα πέτυχε φέτος στην κορυφαία διαστηλιακή διοργάνωση. Για να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση, οι πρωταθλητές Ελλάδας στα 10 παιχνίδια που έδωσαν στο φετινό Champions League, τα 8 της League Phase και το ζευγάρι των αναμετρήσεων σε αυτή τον knockout φάση του Champions League απέναντι στην Bayer Leverkusen, συνολικά είχαν να επιδείξουν 3 νίκες, 3 ισοπαλίες και 4 ήττες. Και μάλιστα οι ήττες ήταν από ομάδες, είπαμε, που έχουν να διτάξουν πολύ σπουδαία πράγματα στην τροπιοθήκη τους, σπουδαίες ομάδες, τεράστια background, τεράστιοι σύλλογοι όπως η Real Madrid, όπως η Barcelona, όπως η φετινή Arsenal και βεβαίως η Bayer Leverkusen με το 0-2 στο Καραϊσκάκης. Ο Ολυμπιακός σε κάθε περίπτωση κρατάει σαν κάβα την γενικότερα θετική του παρουσία στον τρόπο με τον οποίο προσέγγισε όλα τα παιχνίδια στην κορυφαία διαστηλιακή διοργάνωση. Ακόμη και στην πρεμιέρα απέναντι στα Χτωπούτα Πάφο, που ο Ολυμπιακός είχε το αγωνιστικό μειονέκτημα της μικρής αγωνιστικής ετοιμότητας για τις ανάγκες ενός τόσο πολύ απαιτητικού αγώνα, σε αντίθεση με την κυπριακή ομάδα, η οποία προερχόταν από μια διαδικασία 6 αγώνων προκριματικής φάσης στο περασμένο καλοκαίρι. Κοίταξε τα μάτια ομάδες όπως η Real, κοίταξε τα μάτια την Barcelona, μέχρι το σημείο της πολύ αυστηρής αποβολής του ΕΣΕ. Στάθηκε πολύ άτυχος στο κομβικό παιχνίδι με την Eindhoven, μάτς το οποίο προηγήθηκε με ένα πολύ ωραίο γκολ του Μαρτίνς, αλλά δέχτηκε αυτή την κρύα ισοφάριση στον 23ο λεπτό, που του στέρισε μια νίκη την οποία άξιζε 100%. Που και πέρα όμως ο Ολυμπιακός έδειξε πολύ καλά δείγματα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα απέναντι στη Real Madrid στο Καραϊσκάκη, σε ένα παιχνίδι που ευτύχησε να προηγηθεί με τον γκολ του Τσικίνιο, αλλά ακολούθησε ένα νεκρό 20 λεπτό και είχε να αντιμετωπίσει έναν Εμπαπέ ίσως σε μια από τις κορυφότερες, τις καλύτερες βραδιές της ως τώρα καριέρας του. Πέτυχε καρέ, θυμίζουμε, ο Γάλλος στο Καραϊσκάκης, με τον Ολυμπιακό να μειώσει στο τελικό 3-4 με τα τέρματα του Αγίου Πελκαμπή και του Ταρέμι. Γενικότερα πέτυχε το ακατόρθωτο, αυτό κρατάμε. Για πολλούς ήταν ακατόρθωτο αυτό που πέτυχε η ομάδα του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ, σε ό,τι έχει να κάνει τη σειρά των αγώνων που είχε να αντιμετωπίσει της Καϊράτ στην Αστάνα, την Bayer Leverkusen στο Καραϊσκάκη στις 20 του Γενάρη και τον Άγιαξ στην Ολλανδία. Πέτυχε 3 συνεχόμενες νίκες. Έκανε το απίστευτο, το ακατόρθωτο για πολλούς. Προκρίθηκε ως 18ος και με την Bayer Leverkusen έδειξε γενικότερα μια πάρα πολύ καλή εικόνα. Και θυμίζουμε ότι αν δεν υπήρχε αυτή η άτυχη στιγμή του τραυματισμού, προσωπικά αυτό πιστεύω και εγώ, ότι αν δεν υπήρχε αυτή η άτυχη στιγμή του τραυματισμού του Ρέτσου με τον Πυρόλα, ίσως να μιλάγαμε τελείως διαφορετικά σήμερα. Ίσως σήμερα να κάνουμε ένα λόγο για την επόμενη ευρωπαϊκή αντίπαλο του Ολυμπιακού, που θα ήταν η Arsenal. Καθότι η Bayer Leverkusen έπεσε πάνω στους κανονιέριδες. Μια Arsenal την οποία ο Ολυμπιακός, σαν σήμερα, πριν από 6 ολόκληρα χρόνια, την είχε αποκλείσει σε νοκάουτ παιχνίδι
για τους 32 του Europa League στην παράταση μέσα στο Emirates με εκείνο το πολύ ωραίο γκολ του Youssef El Arabi στο 119 και παίζοντας με παίχτη λιγότερο από το ξεκίνημα της ημιώρης παράτασης. Όμως ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να κλαίει, ίσα-ίσα οι ερυθρόλευκοι πέρα από το πολύ καλό πρόσωπο που έδειξαν σε αυτήν τη φετινή τους ευρωπαϊκή περιπέτεια, απέδειξαν ότι έχει μια φυσική συνέχεια και μια συνέπεια η ομάδα η οποία κατέκτησε το Conference League πριν από 21 μήνες. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος με τον Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ στην άκρη του πάγκου του συμπλήρωσε 29 ευρωπαϊκά παιχνίδια σε όλες τις οργανώσεις, Conference League, Europa League και Champions League, όπου μετράει 15 νίκες, 6 ισοπαλίες και μόλις 8 ήττες. Είναι κάτι το οποίο θα έμοιαζε τρελό ουτοπικό πριν από 10 ακόμα χρόνια. Αν λέγαμε ότι ο Ολυμπιακός με έναν προπονητή θα μπορούσε να κατακτήσει ευρωπαϊκό τρόπαιο, να φτάσει στους 16 του Europa League μέσα από μια πολύ απαιτητική league phase πέρσι και φέτος να φτάσει μέχρι τους 24, μέχρι την διάμεση φάση της κορυφαίας διαστηλογικής διοργάνωσης. Αυτό είναι ένα τεράστιο επίτευγμα για τον Βάσκο προπονητή, ο οποίος βεβαίως του έχει ασκηθεί αρκετή κριτική φέτος σε ό,τι έχει να κάνει τη διαχείριση του ρόστερ. Πολύ δικαίως, πολύ αδίκως, πολύ με δύο λάμδα και ομικρογιώτα αναφέρομαι. Αρκετός κόσμος πιστώνει στον Βάσκο τεχνικό το γεγονός ότι έχει εμφυσίσει μια δική του νοοτροπία, μια δική του κουλτούρα ποδοσφαιρική, αλλά και την ταυτότητα του νικητή στους ποδοσφαιριστές του. Υπάρχει αυτός ο άλλος σεβασμός μεταξύ παιχτών και προπονητή και αυτό βγαίνει και στο γήπεδο. Από την άλλη, υπάρχει βεβαίως και η κριτική από πολύ κόσμο για τον λόγο με τον οποίο ο Ολυμπιακός παίζει αυτό το άμεσο ποδόσφαιρο. Ουσιαστικά χωρίς κλασικό δεκάρι προσπαθεί η ομάδα να επιβάλλει το παιχνίδι της, να γίνει η κυρίαρχος του παιχνιδιού, παίζει αυτό το γενικότερα στις πολύ μακρινές μπαλιές. Είδαμε και πολλές έντρες σε πολλά προηγούμενα παιχνίδια πρωταθλήματος. Κάτι το οποίο σιγά σιγά ο Ολυμπιακός αρχίζει και το αφαιρεί σε ό,τι έχει να κάνει το κομμάτι των σεντρών. Προσπαθεί με κάτω την μπάλα να δημιουργήσει, να απειλήσει και να αναλάβει τα ενία σε ένα παιχνίδι. Το είδαμε και στη Γερμανία να συμβαίνει αυτό. Μπορεί το γκολ να μην ήρθε. Σίγουρα όμως ο Ολυμπιακός δημιούργησε φάσεις. Ήταν η ομάδα που απείλησε περισσότερο. Είχε την πολύ καλή στιγμή με τον Έσε και με τον Σιπιόνι, δύο πολύ καλά σουτ. Αλλά και ένα πολύ καλό σουτ ακόμα με τον Αντρέ Λουίς, με τον Βραζιλιάνο σιγά σιγά να μπαίνει όλο και πιο έντονα στην εξίσωση του Βάσκου προπονητή και στα θέλω του 65χρονου coach των πρωταθλητών Ελλάδος. Και βεβαίως από εκεί πέρα η ομάδα παιχνίδι με παιχνίδι οφείλει να είναι όλο και καλύτερη. Από τη στιγμή πλέον που ολοκληρώθηκε το φετινό ευρωπαϊκό ταξίδι, ένα ταξίδι που ο Ολυμπιακός έβγαλε και αρκετά ωφέλη από πλευράς οικονομικής αξίας και αναφέρουμε στις 43 περίπου εκατομμύρια ευρώ που θα εισρεύσουν στα ερυθρόλευκα ταμεία από την φετινή πορεία της ομάδας. Αποτελεί μια πάρα πολύ καλή κληρονομιά και για την επόμενη χρονιά, με τον αστερίσκο ότι το ερχόμενο καλοκαίρι πάρει δεν πάρει ο Ολυμπιακός το πρωτάθλημα, που πρέπει να το πάρει το πρωτάθλημα. Έτσι ξεκινάμε στο ότι πρέπει να πάρει το πρωτάθλημα ο Ολυμπιακός, αλλά ό,τι και να γίνει φέτος, σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να αποδομηθεί το υπάρχον ρόστερ. Και μιλάω ξεκάθαρα τώρα. Η ομάδα έχει ποιότητα. Υπάρχουν παίχτες οι οποίοι κουβαλούν στις πλάτες τους την ομάδα ημερολογιακά 3 σεζόν που έχουν πάρει, θα έλεγα, το μεγαλύτερο κομμάτι της ευθύνης στο να οδηγήσουν την ομάδα σε επιτυχίες. Πολλοί παίχτες, είναι απόλυτα λογικό να είναι κουρασμένοι, να είναι κάπως ξεζουμισμένοι. Αυτό που λέγαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, ότι η ομάδα, λέγαμε μετά το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό, αλλά και μετά το παιχνίδι με τον Λεβαδιακό,
που ο Ολυμπιακός βγάλε μια κόπωση αγωνιστική και πνευματική και μια έλλειψη ιδεών στο παιχνίδι του, λέγαμε με τον Κώστα εδώ ότι είναι κάπως ξεζουμισμένη η ομάδα συγκριτικά με την προηγούμενη χρονιά. Και αυτό έχει μια λογική βάση σε αυτό που λέμε. Όταν ο κύριος Μεντιλίμπαρ έχει στο μυαλό του μια ομάδα στην οποία δίνει ευκαιρίες σε 15 και έως 17 παίκτες, έτσι, κατά βάση θα έλεγα εγώ, κατά βάση γιατί περισσότεροι έχουν πάρει όλοι τις ευκαιρίες τους, αλλά η ομάδα, ο κορμός αυτού του Ολυμπιακού που βλέπουμε τα τελευταία 2,5 χρόνια απαρτίζεται από 17 ποδοσφαιριστές. Είναι λογικό κάποιοι παίκτες που έχουν τραβήξει όλο το κουπί, για να το πούμε και λαϊκά, να βγάζουν κομμάτια κόπωσης στο παιχνίδι τους. Και αναφέρομαι βεβαίως στον Αγίου Πελκαμπή, ένας παίκτης που είναι ορόσημο για τον Ολυμπιακό. Σε αυτά τα 2,5-3 κοντά 3 χρόνια που αγωνίζεται με τον δάπτον στεφανωμένο έφηβο, έχει πετύχει ήδη 76 γκολ σε όλες τις οργανώσεις. Είναι ο πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού γενικότερα στα ευρωπαϊκά σαλόνια, ξεπερνώντας τον πολύ καλό φίλο του και συμπατριώτη του Ιουσέφ Ελαραμπή, που είχε μέχρι το καλοκαίρι του 24 που αγωνίστηκε στον Ολυμπιακό 20 γκολ σε όλες τις οργανώσεις. Πλέον ο Ελκαμπή έχει φτάσει στα 24 ευρωπαϊκά γκολ. Δείχνει το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους 2 μήνες, να είναι πάρα πολύ κουρασμένος και επιφορτισμένος, κυρίως θα έλεγα εγώ, από το γεγονός ότι κουράστηκε αρκετά, υπερφορτώθηκε αρκετά με την εθνική του ομάδα του Μαρόκο στο πρόσφατο Κόπα Αφρικα, το οποίο διοργάνωσε η ομάδα του Αγιούπ Ελκαμπή. Το έχει φέρει βαρέως την απώλεια του τίτλου και κυρίως με τον τρόπο με τον οποίο χάθηκε αυτό το τρόπαιο, και είναι λογικό να μην είναι στις ίδιες στροφές ή στα ίδια επίπεδα απόδοσης που μας είχε συνηθίσει τουλάχιστον μέχρι τον περασμένο Δεκέμβριο. Αλλά νομίζω και αυτό είναι περαστικό. Πολλοί κόσμος, ο οποίος θέλει να διαβάσει και πίσω από την κουρτίνα, το συνδέει, όχι δημοσιογράφος του Ολυμπιακού, αναφέρομαι στον κόσμο του Ολυμπιακού, το συνδέει με το γεγονός ότι ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί και επίσημα το κομμάτι που έχει να κάνει με την ανανέωση του συμβολαίου του. Εμείς έχουμε να πούμε ότι, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές από εδώ, από τον περασμένο Δεκέμβριο έχουμε πει, και εγώ προσωπικά σας έχω πει ότι είναι τελείως τυπικό το θέμα. Υπάρχει οριστική συμφωνία μεταξύ του Ολυμπιακού, της πλευράς του Ολυμπιακού και της πλευράς του Αγιούπ Ελκαμπή για νέο συμβόλαιο που έχει να κάνει για τα επόμενα 2+1 χρόνια. Ο Ολυμπιακός δίνει τον πρώτο σκόρερ για τα επόμενα ουσιαστικά 3 χρόνια μέχρι το καλοκαίρι του 29, γιατί το 2+1 ουσιαστικά ανήκει στο Ολυμπιακό το καλοκαίρι του 28, για το αν είναι στο χέρι του Ολυμπιακού να το ανανεώσει τη συμφωνία με τον Αγίου Πελκάμπε. Σε κάθε περίπτωση, ο Ολυμπιακός στην χειρότερη περίπτωση για τα 2 επόμενα χρόνια θα έχει τον Αγίου Πελκάμπη στις τάξεις του. Και πολλοί κόσμος το συνδέει αυτό με το γεγονός ότι σύρεται το κομμάτι του συμβολαίου του και στο αγωνιστικό χώρο. Δεν έχει να κάνει αυτό. Ίσα-ίσα, ο Ελκαμπή είναι αυτός που δίνει πρώτο στο σύνθημα και στα αποδυτήρια. Ο Ελκαμπή είναι αυτός που με την παρουσία του προκαλεί τρόμο στους αντιπάλους του Ολυμπιακού, καθότι όλες οι ομάδες έχουν γευτεί τι σημαίνει να δέχεσαι γκολ από τον Αγίου Ελκαμπή. Είναι ο άνθρωπος, είναι ο παίκτης ο οποίος με τα δικά του γκολ έχει σφραγίσει τους 3 τίτλους. Αναφέρομαι στην κατάκτηση του Conference League με δικό του γκολ, στην κατάκτηση του Κυπέλου πέρσι απέναντι στον Όφη με δικό του γκολ και του Γιάννετσοκ φυσικά, και βέβαια την περσινή κατάκτηση του πρωταθλήματος που είχε τεράστια συμβολή. Με το δικό του γκολ ο Ολυμπιακός είχε πανηγυρίσει μαθηματικά την κατάκτηση του 48ου πρωταθλήματος απέναντι στην ΑΕΚ στο 0 στο Γεωργίου Καραϊσκάκης. Αυτό το κομμάτι, γιατί πολλής λόγος γίνεται για το τι συμβαίνει γύρω από τον Αγίου Πελκάμπη. Νομίζω ότι είναι θέμα χρόνου να ξαναβρει την αγωνιστική του φόρμα. Άλλωστε, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τα γκολ για τον επιθετικό είναι η βασική του στροφή. Με αυτά, δηλαδή πετυχαίνοντας γκολ, ο επιθετικός έχει καλή ψυχολογία και αυτοπεποίθηση. Όταν περνάει ένα διάστημα και είσαι ντεφορμέ και δεν βλέπεις να μην σου κάνει τα χατήρια η μπάλα και να περνάει μια περίοδο ανομβρίας
σε ό,τι έχει να κάνει το κομμάτι του σκοραρίσματος, είναι λογικό να σε ενθαρρύνει και εσένα, σαν παίχτης, όσο μεγάλος παίχτης κι αν είσαι, όπως και να λέγεσαι, είτε λέγεσαι Αγίου Πελκαμπή, είτε λέγεσαι οποιοδήποτε, όπως και να λέγεσαι. Και αυτό βεβαίως βαραίνει τις πλάτες του Μαροκινού επιθετικού. Όμως, νομίζω και εγώ ότι αν αρχίσει να σκοράρει ξανά, περιμένουμε ότι την Κυριακή να συμβεί αυτό, γιατί πολλής λόγος γίνεται και αν θα ξεκινήσει ο Μαροκινός ή αν θα ξεκινήσει ο Ταρέμι απέναντι στον Πανσεραϊκό, μπορούμε να δούμε και πάλι σχήμα με δύο επιθετικούς. Το οποίο βλέπουμε συχνά πυκνά στο ελληνικό πρωτάθλημα από τον Χωσέ Λουίς Μεντελίμπαρ. Και απέναντι στον ουραγό του βαθμολογικού πίνακα, τον Πανσεραϊκό. Ένα κομμάτι έχει να κάνει αυτό. Ένα άλλο κομμάτι έχει να κάνει με κάποιους παίκτες, είπαμε και πιο πριν, ότι που δεν μπορούν να τραβήξουν το κάρο. Για παράδειγμα, ο Τσικίνιο μέχρι πριν τα παιχνίδια με τη Leverkusen, γιατί στο παιχνίδι τουλάχιστον με τη Leverkusen, κυρίως στη Ρεβάνς, έδειξε πολύ καλά δείγματα γραφής, όπως και στο μάτς του πρωταθλήματος που ο Ολυμπιακός νίκησε 2-0 τον Πανετολικό το περασμένο Σάββατο με τα τέρματα του Πυρόλα και με τον Γιαζίτσε. Ήταν από τους κορυφαίους ο Πορτογάλος μέσος. Από το ξεκίνημα του 26 μέχρι πριν από λίγες ημέρες, ο Τσικίνιο δεν θύμιζε τον παίχτη που είχε ηγηθεί στην πορεία του Ολυμπιακού τόσο προς το Conference όσο και προς το περσινό Double. Όμως και αυτός είχε τράβηξει πολύ κουπί. Ήταν από τους παίχτες που πραγματικά είχε το ρόλο του ηγέτη στο κομμάτι της οργάνωσης. Βεβαίως κλήθηκε να καλύψει εν πολλοίς το κενό που έχει δημιουργηθεί στη θέση 8-10, είτε από τους διάφορους τραυματισμούς που έρχονται στη σεζόν, είτε από το γεγονός ότι ο Ολυμπιακός πέρσι είχε μάθει να παίζει με τον Μπάμπη Κοστούλα και τον νεαρό επιθετικό, να σπάει την μπάλα και να είναι ο κρυφός κυνηγός πίσω από τον Ελκαμπή. Ο Τσικίνιο, όποτε χρειάστηκε, ήταν παρόν, αλλά το τελευταίο διάστημα ήταν και αυτός μακριά από τον καλό αγωνιστικό του εαυτό. Σιγά σιγά τον ξαναβρίσκει. Και φτάνουμε στο κομμάτι που έχει να κάνει και με άλλους παίκτες οι οποίοι δεν έχουν την ίδια απόδοση συγκριτικά με πέρσι και πρόπερσι. Γενικά, εντάξει, μην ονοματίσουμε και με πολλούς παίκτες. Είναι κάποιοι παίκτες οι οποίοι απλά εγώ επικεντρώθηκα κυρίως και στο Ελκαμπή και στο Τσικίνιο που είναι πάρα πολύ επιδραστικοί με την ομάδα. Όπως και ο Ταρέμι, για παράδειγμα, που είχε ένα εντυπωσιακό ποσοστό σκοραρίσματος μέχρι τον περασμένο Δεκέμβριο. Στο μάτς με τον Πανετολικό έχασε 4 απίστευτες ευκαιρίες με αποκορύφωμα το δοκάρι στο 49ο λεπτό. Και αυτό είναι θέμα κόπος. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Ταρέμι, το διάστημα της απουσίας του Αγίου Πελκαμπή, ήταν αυτός που ουσιαστικά σχεδόν μόνος του ηγήθηκε στο κομμάτι όχι μόνο του σκοραρίσματος, αλλά και της δημιουργίας. Γιατί δεν είναι μόνο τα γκολ που έχει πετύχει ο Ταρέμι, είναι και που ήταν πάρα πολύ σημαντικά στην οικονομία πρωταθλήματος, αλλά και τις ασίστ που έχει δώσει. Αλλά η δική μου αίσθηση πλέον είναι ότι από τη στιγμή που μένει πλέον μόνο το πρωτάθλημα, ο Ολυμπιακός θα επικεντρωθεί εκεί, ξεκάθαρα, και παιχνίδι με παιχνίδι θα δίνει όλο και καλύτερος. Και ουσιαστικά τι μένει? Μένουν 10 παιχνίδια. 4 για να ολοκληρωθεί η κανονική περίοδος, αρχίζει γενομένης από αυτό το παιχνίδι της Κυριακής με τον Πανσεραϊκό στις Σέρρες. Ακολουθεί το εντός έδρας παιχνίδι με τον ΜΠΑΟΚ την επόμενη Κυριακή, 8 Μαρτίου, που είναι ένα παιχνίδι πάρα πολύ καθοριστικό σε ό,τι έχει να κάνει τη μάχη του τίτλου, καθώς όχι μόνο αντιμετωπίζει την ομάδα που τον έχει κερδίσει 2 φορές στο πρωτάθλημα και κύπελλο, αλλά είναι μια ομάδα, ο ΠΑΟΚ, ο οποίος βρίσκεται και αυτό σε ένα δύσκολο μονοπάτι λόγω των πολλών του τραυματισμών. Και ο ΠΑΟΚ τώρα μετά τον αποκλεισμό του από το κύπελλο UEFA και συγκεκριμένα από το Europa League από τη Θέλτα, θα έχει και αυτό στο μυαλό του στο πρωτάθλημα. Άλλωστε έχει φτάσει μέχρι τελικό του κυπέλλου, ένα μάτσο του τελικό κυπέλλου πλέον στις 25 Απριλίου με τον Όφη. Άρα Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ θα είναι 2 ομάδες οι οποίες εν πολλοί θα έχουν στο μυαλό τους μόνο το πρωτάθλημα. Στην εξίσου μπαίνει και η ΑΕΚ. Η ΑΕΚ η οποία σήμερα με αυτόν τον αντίπαλό της στη φάση των 16 του Conference League θα είναι η γνώριμη για την ίδια Τσέλιε, από την οποία ιτήθηκε 3-1 στη League Phase του Conference League επί σλοβενικού εδάφους. Το πρώτο παιχνίδι θα γίνει στη Σλοβενία στις 12 Μαρτίου
και ο Παναθηναϊκός στις 19 στην Νέα Φιλαδέλφια. Και η ΑΕΚ θα παίξει από εδώ και πέρα ένα ρόλο, γιατί θα αρχίσει να παίζει και αυτή μεσοβδομάδα παιχνίδια. Θα έχει αυτή την καταπώνηση του conference που είχαν όλο το προηγούμενο διάστημα τόσο ο Ολυμπιακός όσο και ο ΠΑΟΚ, και σε δεύτερο βαθμό ο Παναθηναϊκός, ο οποίος πλέον δεν είναι στους διεκδικητές του πρωταθλήματος, αλλά συνεχίζει στο Europa League μετά τη χθεσινή του πρόκριση στα πέναλτι απέναντι στην Victoria Pleasant. Και βέβαιως ο Ολυμπιακός τώρα έχει μετά τον ΠΑΟΚ έχει το παιχνίδι με τον Όφη στο Ηράκλειο στις 15 του Μάρτη και ολοκληρώνει την κανονική περίοδο στις 22 του μηνός με το τελευταίο του παιχνίδι απέναντι στην ΑΕΛ του Σάββα Παντελίδη. Και πέρα το καλύτερο, αυτό που επιδιώκει ο Ολυμπιακός είναι, αν δεν είναι πρώτος, τουλάχιστον να είναι στη μικρότερη δυνατή απόσταση από τον πρωτοπόρο. Ώστε μπαίνοντας στα play-off με μία παραπάνω νίκη από τους ανταγωνιστές του να είναι αυτός που θα έχει τον πρώτο λόγο για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Κάτι αντίστοιχο, όχι στον ίδιο βαθμό, αντίστοιχο, είχαμε βιώσει και πέρσι. Ο Ολυμπιακός μέχρι τέτοια εποχή, θυμίζουμε 26 Φεβρουαρίου, ο Ολυμπιακός νίκησε την ΑΕΚ 6-0 στον πρώτο ημιτελικό του κυπέλου, δημιουργώντας από εκείνο το σημείο ένα άλυτο γρίφο στα εσωτερικά της ΑΕΚ, μια η οποία στη συνέχεια διαλύθηκε αγωνιστικά με αποκορύφωμα τις 6 συνεχόμενες ήττες στα play-off. Αρνητικό ρεκόρ για ομάδα που μετέχει σε αυτή τη φάση. Μέχρι το σημείο ο Ολυμπιακός στο συν 2 από την ΑΕΚ. Ο Ολυμπιακός άρχισε να ξεφεύγει μετά από και το παιχνίδι, καθώς το μάτι της Κυριακής που ήταν το μεγαταξίδι του ντέρμπι στην ΟΠΑΠ Αρίνα, νίκησε 1-0 την Ένωση με το γκολ του Τσικίνιο στο 91, αποσπάστηκε 5 βαθμούς και από εκεί και πέρα έκτιζε συνεχώς διαφορές. Αλλά μέχρι το Μάρτιο υπήρχε μια αντίστοιχη ισορροπία που υπάρχει και τώρα. Άρα, ο Ολυμπιακός, ο οποίος πλέον δεν βάζει στην εξίσωση τις ευρωπαϊκές του υποχρεώσεις, θα πρέπει να έχει focus μόνο τα παιχνίδια του πρωταθλήματος και να τα αντιμετωπίζει με τη δέουσα σοβαρότητα. Γιατί από εδώ και πέρα το παραμικρό λάθος μετράει. Είναι χωρίς επιστροφή. Και ιδιαίτερα στα παιχνίδια που θα έχουμε στην φάση των play-off, όπου όπως όλα δούμε θα μετέχει και ο Παναθηναϊκός, θα έχει να δώσει 6 ντέρμπι, 2 με ΠΑΟΚ, 2 με ΑΕΚ και 2 με Παναθηναϊκό. Εκεί θα πρέπει πραγματικά οι παίκτες του Χωσέλης Μεντιλίμπαρ να μπουν με το μαχαίρι στα δόντια και να επιδείξουν, να κάνουν επίδειξη ανωτερότητας απέναντι στους αντιπάλους τους, ώστε να πιστοποιήσουν ότι είναι μακράν η κορυφαία ελληνική ομάδα. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει το παιχνίδι με τον προηγήθηκε με τον Πανετολικό, είπαμε ο Ολυμπιακός, έδειξε καλά δείγματα γραφής, έδειξε αρκετά βελτιωμένος συγκριτικά με την αναμέτρηση που είχε δώσει την προπερασμένη αγωνιστική απέναντι στο Λιβαδιακό στην πρωτεύουσα της Βιωτίας. Αφαίρεσε κατά πολύ μεγάλο ποσοστό το κομμάτι που είχε να κάνει με τις έντρες. Έβαλε την μπάλα κάτω. Σε αυτό το κομμάτι έπαιξε καταλυτικό ρόλο η πολύ καλή παρουσία τόσο του Τσικίνιο αλλά όσο και του Αντρέ Λουίς, ο οποίος για πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε από το ξεκίνημα από το Χωσέλης Μεντιλίμπαρ σε παιχνίδι πρωταθλήματος. Ο νεοφερμένος Βραζιλιάνος φάνηκε αρκετά επιδραστικός και πολύ ενεργό συμμετοχή στο παιχνίδι, στη δημιουργία και στην μετάβαση της ομάδας του Μεντιλίμπαρ προς την πολυπρόσωπη άμυνα του Πανετολικού. Δημιούργησε αρκετές φάσεις και ιδιαίτερα μετά το 37ο λεπτό, όταν ο Ολυμπιακός άνοιξε το σκορ με την πολύ ωραία κεφαλιά του Λορέντσο Πιρόλα, λίγες ημέρες μετά το σοβαρό τραυματισμό στο κεφάλι, με κεφαλιά ο Ιταλός, μία μέρα μετά από τα γενέθλιά του, γιόρτασε τα γενέθλιά του με το πολύ ωραίο γκολ, χαρίζοντας ουσιαστικά στον Ολυμπιακό μια πάρα πολύ σημαντική νίκη. Θυμίζουμε ο Ολυμπιακός προερχόταν από 3 παιχνίδια χωρίς νίκη αλλά και χωρίς να έχει σκοράρει. Είχε ο Ολυμπιακός να αντιπαρέλθει και αυτόν τον παράγοντα της επιθετικής ανομβρίας. Το ξεπέρασε και αυτό. Από τη στιγμή που ξεπέρασε αυτό, συνέχεια η ομάδα του Μεντιλίμπαρ ήταν η απόλυτα κυρίαρχος στο μάτς. Στο δεύτερο ημίχρονο είχαμε βομβαρδισμό ευκαιριών. Είχαμε το δοκάρι τον Ταρέμι, άλλες 2 πολύ καλές ευκαιρίες με τον Ιρανό, 3 κλασικές ευκαιρίες με τον Αντρέ Λουίς και φυσικά
τον Κουτσερένκο να πραγματοποιεί σωρία εντυπωσιακών επεμβάσεων και μέχρι το 89ο λεπτό να είναι η βασική αιτία που ο δείκτης του σκορ ήταν στο 1-0. Ώσπου η είσοδος του Ιουσούφ Γιαζίτση στο 24ο λεπτό ήταν αυτή που έκανε την ειδοποιώ διαφορά για τον Ολυμπιακό. Ο Τούρκος μεσοεπιθετικός, παρότι εγώ για ακόμη ένα παιχνίδι λίγο, με υπέροχο πλασέ, αξιοποίησε την πολύ ωραία προσπάθεια του Νασιμέντο, που και αυτός ήταν στην πρώτη γραμμή των διακριθέντων του Πορτογάλου στο παιχνίδι με τον Πανατολικό και πολύ ωραίο πλασέ, διαμορφώσει το τελικό 2-0. Και σε ό,τι έχει να κάνει τον Ιουσούφ Γιαζίτση, να πούμε ότι και εδώ μπαίνει μια παράμετρος που έχει να κάνει με την διαχείριση του ρόστερ. Βλέπουμε ότι ο Ολυμπιακός απέναντι σε ομάδες θεωρητικά μικρότερης δυναμικότητας που έρχονται και κλείνονται είτε στο Καραϊσκάκι είτε στην έδρα τους, χρειάζεται το πόδι του Γιαζίτση για να τις ανοίξει. Δεν είναι δυνατόν να φτάμε στο 80 λεπτό για να βάζω με τη Λίμπαρ τον Τούρκο. Νομίζω θα ήταν προτιμότερο να παίξει περισσότερο χρόνο, είναι παίκτης ρυθμού. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο ότι όσες φορές έχει σκοράρει ο Ολυμπιακός έχει κερδίσει, είτε στο πρωτάθλημα είτε στο Super Cup με τον Όφη. Είναι πολύ επιδραστικός και γενικότερα είναι ένας παίκτης που έχει πολύ καλά στημένα, έχει μακρινή παλιά και είναι ο παίκτης που σουτάρει, δεν διστάζει να σουτάρει. Σας θυμίζω ότι με το δικό του υπέροχο γκολ ο Ολυμπιακός είχε ανοίξει το δρόμο προς την νίκη απέναντι στον Αστέρα Άκτορ στην πρεμιέρα, σε εκείνη την αγχωτική πρεμιέρα, στο άδειο λόγο τιμωρίας Καραϊσκάκη. Ο Ολυμπιακός χρειάστηκε τον γκολ του Γιαζίτση ώστε να λυγίσει το εμπόδιο των Αρκάδων με 2-0. Το 1-0 το κάνει ο Γιαζίτση το 93, πριν κάνει το τελικό 2-0 ο Αγίου Πελκάμπη στο 97. Δείχνει γενικότερα ότι όσες φορές μπαίνει στη μάχη, στο δημιουργικό κομμάτι και στο εκτελεστικό, μπορεί να δώσει πάρα πολλές βοήθειες και να προσφέρει λύσεις σε στιγμές που πραγματικά ο Ολυμπιακός τις χρειάζεται. Άρα, θα πρέπει να γίνει καλύτερη διαχείριση γενικότερα του ρόστερ. Για έναν Ολυμπιακό, όπως είπαμε, έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές, πληρώνει το γεγονός ότι την περίοδο του Ιανουαρίου οι κινήσεις που έγιναν τον έφεραν να έχει 7 ξένους μη κοινοτικούς παίχτες, που σημαίνει ότι σε κάθε παιχνίδι ο Μεντιλίμπαρ θα έχει τη σπαζοκεφαλιά να βγάζει εκτός μάχης 2 παίχτες, ανεξάρτητα αν έχουν πρόβλημα τραυματισμού ή όχι. Πρέπει ο Ολυμπιακός να δηλώνει σε κάθε παιχνίδι 5 ξένους μη κοινοτικούς. Είναι και αυτό μια σπαζοκεφαλιά. Θα δούμε τώρα ποιους θα επιλέξει για το παιχνίδι με τον Πανσεράικο. Ένα μάτς που ο Βάσκος τεχνικός προσανατολίζεται να κάνει αρκετές αλλαγές συγκριτικά με την ομάδα που παρέταξε στον επαναληπτικό της περασμένης Τρίτης στην Μπάι Αρίνα. Και θα έχει ενδιαφέρον να δούμε αν ο Ολυμπιακός θα παραταχθεί με ταυτόχρονη χρησιμοποίηση του Ταρέμι και Ελκαμπή ή θα επιστρέψει στην πεπατημένη του ενός κυνηγού στην κορυφή της επίθεσης. Λογικά θα δούμε ενδεχομένως και από την αρχή πάλι τον Νασιμέντο, ο Πορτογάλος, ο οποίος προέρχεται από την καταπληκτική εικόνα του στο παιχνίδι με τον Πανετολικό, δείχνει σιγά σιγά να μπαίνει να κουμπώνει όλο και περισσότερο στα θέλω του Μεντιλίμπαρ. Το ίδιο συμβαίνει και με το Σιπιόνι, που πραγματικά κόντρα στη γερμανική ομάδα για όσο διάστημα αγωνίστηκε έκανε δικό του το χώρο της μεσαίας γραμμής, δεν επέτρεψε στη γερμανική ομάδα να απειλήσει. Ο Ολυμπιακός φάνηκε πολύ πιο ισορροπημένος με τον 20χρονο Αργεντίνο στις τάξεις του. Έδειξε μια αξιοθαύμαστη συνέπεια και στο κομμάτι το ανασταλτικό αλλά και στο δημιουργικό. Συνεργαζόταν πολύ με τους ακραίους. Είχε και το σουτ που πέρασε ελάχιστα out στο 20ο λεπτό. Γενικότερα ο Ολυμπιακός έχει πολλά να περιμένει και από το Σιπιόνι και από τον Νασιμέντο. Και νομίζω ότι όσο περνάει ο καιρός, το καλύτερο για τον Μεντιλίμπαρ είναι να σπάει τις συμμετοχές και των δύο, να τους χρησιμοποιεί όσο και περισσότερα λεπτά γίνεται για να ξεκουράζει και τον Τζικίνιο, να ξεκουράζει και παίκτες όπως τον Μουζακίτη, όπως τον Έσα. Θα χρειαστούν όλη αυτή η ξεκούραση, καθώς από εδώ και πέρα ο Ολυμπιακός θα έχει να διαχειριστεί το γεγονός ότι θα δίνει ένα παιχνίδι εβδομάδα για το πρωτάθλημα, αλλά από εδώ και πέρα όμως η ομάδα θα έχει μόνο ντέρμπι.
ουσιαστικά το μοναδικό εύκολο παιχνίδι θεωρητικά είναι αυτό της Κυριακής. Γιατί μετά έχει τον ΠΑΟΚ, έχει τον Όφη στην Κρήτη, τον αναγεννημένο Όφη με τον Χρήστο Κόντι. Τελευταία αγωνιστική έχει τη Λάρισα, βέβαια, εντάξει. Ενδεχομένως η Λάρισα να μην είναι και αδιάφορη βαθμολογικά, τελευταία αγωνιστική. Αλλά από εκεί και πέρα θα έχει άλλα 6 ντέρμπι στο μίνι μαραθώνιο των play-off. Συνεπώς, θα πρέπει όλοι να καταλάβουν ότι η ομάδα οφείλει να πάρει το πρωτάθλημα. Καθώς για να ξαναζήσει ο Ολυμπιακός εκ του ασφαλούς βραδιές όπως οι φετινές, στην κορυφαία διαστηλογική διοργάνωση, οφείλει να πάρει το πρωτάθλημα. Διότι σε διαφορετική περίπτωση, αν βγει δεύτερο για παράδειγμα, θα υποχρεωθεί σε ένα καλοκαίρι να δώσει 2 προκριματικές φάσεις. Υπάρχει ανασφάλεια ότι έχει να κάνει το αν θα δώσει το παρόν στο Champions League. Ελοχεύει ένας αποκλεισμός που θα τον μεταφέρει στο Europa League. Και όλα αυτά θα πρέπει να τα λάβουν πάρα πολύ σοβαρά υπόψη τους με τη λίπαρ και ποδοσφαιριστές, ώστε η ομάδα να συνεχίσει να προσθέτει κομμάτια στο ότι έχει να κάνει την αγωνιστική συνέπεια στις ευρωπαϊκές οργανώσεις. Στο πρωτάθλημα είπαμε. Από εδώ και πέρα απαγορεύεται το λάθος. Πρέπει ο Ολυμπιακός παιχνίδι με παιχνίδι να είναι ολοένα και καλύτερος. Δεν υπάρχει επιστροφή. Τώρα με τον Πανσεραϊκό το ευχάριστο θα είναι ότι ο κόσμος του Ολυμπιακού έχει αγκαλιάσει την ομάδα για ακόμα ένα παιχνίδι. Οι ερυθρόλευκοι θα έχουν τη στήριξη περίπου 4.000 οπαδών τους που αναμένεται να κατακλείσουν το γήπεδο των Σερών. Θα έχει full ερυθρόλευκη ατμόσφαιρα το γήπεδο του Πανσεραϊκού. Για ακόμα ένα παιχνίδι ο κόσμος θα αποτελέσει την ασπίδα της αγαπημένης του ομάδας. Και ο Ολυμπιακός κάνοντας αυτό που πρέπει, τι είναι το αυτό που πρέπει, 4x4 πρέπει να κάνει ο Ολυμπιακός, να φτάσει τους 62 βαθμούς, έχει 50 τώρα, να φτάσει στους 62 και από εκεί πέρα να περιμένει τι θα συμβεί στα play-off. Σου λέει, κάνουμε το ρεπορτάζ, υπάρχει η περίπτωση του Ντανιέλ Ποντένσε, ο τραυματισμός του Ντανιέλ Ποντένσε δημιουργεί πονοκεφάλους στον Χωσέλης με τη Λίμπαρ. Η αυριανή προπόνηση, η τελευταία προπόνηση που θα γίνει στο Ρέντι θα δείξει κατά πόσο ο Πορτογάλος μας επιθετικός θα είναι διαθέσιμος για το παιχνίδι με τον Πανσεραϊκό. Πάντως μέχρι τώρα, τα όσα διαπιστώνουμε μέχρι τώρα, οι πιθανότητες δεν είναι με το μέρος του. Και ενδεχομένως ο Μεντιλίμπαρ να αποφασίσει να μην τον χρησιμοποιήσει κοντά στον Πανσεραϊκό για να τον έχει πιο φρέσκο για το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ της μεθεπόμενης αγωνιστικής. Τον τέλει της μεθεπόμενης αγωνιστικής με τον ΠΑΟΚ. Τώρα, σου έχει να κάνει τώρα μια ενδεχόμενη δεκάδα. Νομίζω ότι ο Τζολάκης θα παραμείνει στην από τα δοκάρια. Ενδεχομένως να ξαναδούμε τον Καλογερόπουλο στο κέντρο της άμυνας με έναν εκ των Πυρόλα Ρέτσο. Αυτή είναι η λογική. Ο Καλογερόπουλος, ο οποίος είχε πολύ καλή απόδοση στη νίκη επί του Πανετολικού με 2-0. Στο δεξί άκρο, πιθανώς να ξαναδούμε τον Κωστίνια. Κωστίνια που είχε καλή παρουσία στο μάτσο με τον Πανετολικό, να ξεκουράσει το Ροντινέιο Μεντιλίμπαρ. Ενδεχομένως αριστερά να δούμε τον Μπρούνο να επιστρέφει στο αριστερό άκρο της άμυνας. Και από εκεί πέρα εγώ δεν θα αποκλείω να δω από την αρχή τον Σιπιόνι να παίζει ή τον Ασιμέντο, τον Τσικίνιο να είναι σε ρόλο οργανωτή, τον Αντρέ Λουίς λογικά να παίρνει πάλι το χρήσμα του βασικού με τον Μαρτίνς στο άλλο άκρο και ένας εκ των Ταρέμι και Αγίου Μπελκαμπή να είναι στην κορυφή της επίθεσης. Νομίζω μια πιθανή δεκάδα ενδεχομένως να είναι αυτή απέναντι στον Πανσεραϊκό. Ένα Πανσεραϊκό που, εντάξει, πρόκειται από την δύσκολη νίκη επί του Βόλου την περασμένη αγωνιστική με 2-1. Πανσεραϊκός ο οποίος, εντάξει, θα παίξει τελευταίες του μαθηματικές ελπίδες για την παραμονή. Νομίζω ότι λογικά θα είναι μία από τις δύο ομάδες που θα μας αποχαιρετήσουν φέτος στην Super League. Αλλά χρειάζεται προσοχή. Καμία ομάδα, ειδικά απέναντι στον Ολυμπιακό, δεν θεωρεί κανένα παιχνίδι χαμένο. Ίσα-ίσα θα πρέπει οι παίκτες του Μεντιλίμπαρ να είναι πάρα πολύ συγκεντρωμένοι, αποφασιστικοί
και παθιασμένοι, έχοντας και τη στήριξη 4.000 οπαδών τους. Να μπουν πάρα πολύ δυνατά τα πρώτα λεπτά, να μην επιτρέψουν στον Πανσεραϊκό να επιβάλλει το ρυθμό που θα θελήσει, τον αργό ρυθμό που θα θελήσει να επιβάλλει στο παιχνίδι και να αρχίσουν να ανεβάσουν ακόμη περισσότερο τις στροφές τους, έχοντας ως πηξίδα τα δύο τελευταία παιχνίδια απέναντι σε Πανετολικό και Bayer Leverkusen. Αυτό νομίζω και από το ποδόσφαιρο. Να πούμε ότι από εχθές έχουν τεθεί σε κυκλοφορία τα εισιτήρια του αγώνα με τον ΠΑΟΚ για το πολύ μεγάλο ντέρμπι με το δικέφαλο της Θεσσαλονίκης την ερχόμενη αγωνιστική. Υπάρχει ενδιαφέρον από τον κόσμο και όλα δείχνουν ότι θα έχουμε ακόμα ένα sold out. Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή τον Κώστα Στουρνάρα. Κώστα, καλησπέρα. Άκουσα, Κώστα, τα ύψιστα του ποδοσφαίρου. Νομίζω ότι μπορούμε να πούμε σε γενικές γραμμές ότι ο Ολυμπιακός στάθηκε πολύ καλά στο Champions League. Έτσι. Βέβαια, αυτό. Το τελευταίο παιχνίδι θα πρέπει να πούμε ότι για τη Leverkusen, αν πάρει δει κάτι συνολικά τα δύο μάτς, έχει αποκλειστεί στις λεπτομέρειες, πληρώνοντας και ατομικά λάθη αλλά και λάθη κυρίως που έγιναν ό,τι έχει να κάνει με το στήσιμο της ομάδας. Τα είχαμε πει με την έλλειψη στόπερ και κάποιων άλλων λύσεων. Όσον αφορά τον προπονητή, θα έλεγε κανείς ότι ίσως με τον τρόπο που προσέγγισε το δεύτερο παιχνίδι στο Leverkusen, στο Bay Arena, θα έπρεπε να προσεγγίσει το πρώτο, δηλαδή να έχει κρατήσει το 0, να έχει πάρει ελπίδες και ίσως να παίξει λίγο πιο επιθετικά από τη στιγμή που κυνήγαγε 2 γκολ για την παράταση. Εντάξει, δεν έγιναν. Τώρα εντάξει, ο προφήτες δεν μπορούμε να γίνουν βεβαίως. Το θέμα είναι ότι ο Ολυμπιακός στάθηκε στα ίσια κοντά σε μια καλύτερη ομάδα από τη Leverkusen και θα μπορούσε να έχει πάρει την πρόκληση αν ήταν λίγο προσεκτικός ή αν, όπως είχαμε πει, είχε ενισχυθεί στις θέσεις που πονάει όπως ήταν η θέση του στόπερ. Τώρα, βεβαίως, να πούμε για τον Bay Arena ότι ήταν πάρα πολύ θετική, εντυπωσιακή η παρουσία του φίλου του Ολυμπιακού σε όλο το γήπεδο, πάνω από 4.000. Είχαν κάνει το γήπεδο ένα μικρό Καραϊσκάκι. Μου κάνει εντύπωση από την άποψη ότι παρά το 0-2 ο κόσμος του Ολυμπιακού και νωρίτερα στην πόλη πίστευε ότι ο Ολυμπιακός μπορεί να πετύχει την ανατροπή. Μα το έχει δώσει και η ομάδα το δικαίωμα αυτό, Κώστα. Ακριβώς αυτό. Κώστα, λίγο πιο δυνατά μόνο, ας ακούμε λίγο πιο δυνατά, άμα θέλεις. Ναι. Συγγνώμη. Λοιπόν, οπότε πίστευε την ανατροπή και όπως σωστά λες, ο κόσμος είχε δώσει, η ομάδα έχει δώσει αυτό το δικαίωμα στον κόσμο να μην τα παρατάει. Έτσι λοιπόν δεν είναι και λίγες οι ανατροπές που έχει κάνει ο Ολυμπιακός στην Ευρώπη τα τελευταία χρόνια. Και βεβαίως το χειροκρότημα στο τέλος ήταν το καλύτερο παράσημο για αυτές τις βραδιές του Champions League που μας χάρισε φέτος ο Ολυμπιακός. Βεβαίως, από εδώ και πέρα, αυτό που πρέπει να γίνει και ο μεγάλος στόχος είναι η κατάκτηση του πρωταθλήματος. League. Νομίζω ότι ο κόσμος είδαμε όλοι πόσο διαφορετικό είναι να αγωνίσει αυτή τη διοργάνωση από τις υπόλοιπες και νομίζω ότι ο Ολυμπιακός απέδειξε ξεκάθαρα ότι ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Σίγουρα ανήκει σε αυτήν, βέβαια. Αλλά θα πρέπει να γίνει αυτό με βασική προϋπόθεση να κατακτήσει το τίτλο στην Ελλάδα. Υπάρχουν προβλήματα. Δεν κρύβουμε. Εμείς, Κώστα, έτσι δεν κλείνουμε τα μάτια μας. Βεβαίως δεν κλείνουμε. Και αυτό επισημαίνουμε σε κάθε εκπομπή, Κώστα. Ακριβώς. Και ο ΙΑΚ και ο ΠΑΟΚ διεκδικούν με επίσης όρις τον τίτλο. Ωστόσο, θα πρέπει ο Ολυμπιακός πλέον που μπαίνει στην τελική ευθεία με τα 4 τελευταία μάτια της κανονικής περίοδου συν τα play-offs
να παίξει το ποδόσφαιρο που μπορεί, το ποδόσφαιρο που ξέρουμε ότι μπορεί να παίξει για να κατακτήσει τον τίτλο. Ο Ολυμπιακός πλέον, Κωστά, δεν περιμένει άλλα αποτελέσματα. Δεν περιμένει πλέον, ξέρει ότι άμα κάνει το απόλυτο θα είναι πρωταθλητής. Ακριβώς. Έτσι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι όλα στα πόδια, είναι όλα στα πόδια του. Ναι. Ακριβώς. Ναι, ναι. Και σίγουρα ότι μετά την βραδιά στο Leverkusen πείσμωσαν οι παίχτες και όλοι ουσιαστικά δώσαν ένα όρκο νίκης μαζί με τον κόσμο ότι θα κάνουν τα πάντα για να κατακτήσουν το πρωτάθλημα. Που πλέον είναι ο μεγάλος στόχος. Ξεκινάει με την Κυριακή με ένα δύσκολο μάτι στις Σέρρες κόντρα στον Πανσεραϊκό, ο οποίος και θέλει βαθμούς για να ξεφύγει από την τελευταία θέση βαθμολογίας και ξέρουμε όλοι τις σχέσεις που διατηρεί με τον ΠΑΟΚ. Ακριβώς. Δεν είναι κρυφό. Και βέβαια υπάρχει το τρένο της ερχόμενης Κυριακής με τον ΠΑΟΚ, θα κρίνει στο Πάλιο, θα κρίνει και αυτό πολλά για τη συνέχεια. Τουλάχιστον για το πλασάρισμα των ομάδων πριν τα play-offs. Σίγουρα. Και ο Ολυμπιακός, νομίζω, Κώστα, ο Ολυμπιακός χρωστάει μια καλή νίκη απέναντι στον ΠΑΟΚ. Βέβαια. Έτσι. Βέβαια. Είναι νομίζω η ομάδα που και τελευταίες φορές που τη βρήκε απέναντί της, δυσκολεύτηκε πάρα πολύ. Βέβαια. Οπότε, ναι, οπωσδήποτε χρωστάει μια πολύ καλή νίκη, μια καλή εμφάνιση και να ζεστάνει ακόμα περισσότερο τον κόσμο για τη συνέχεια. Και μην ξεχνάμε ότι τα ντέρμπι, έτσι όπως είναι το σύστημα, και διαφορετικό, θα δώσουν τον τίτλο και φέτος. Σίγουρα. Ο διοικητής, η ομάδα που θα κερδίσει τα περισσότερα ντέρμπι. Πέρσι ο Ολυμπιακός είχε κάνει θράψη στα ντέρμπι, να θυμίσουμε, Κώστα. Αλλά τέτοια εποχή, λίγο πριν πάρεις τηλέφωνο, είχα τονίσει ότι ο Ολυμπιακός τέτοια εποχή, 26 Φεβρουαρίου, είχε κερδίσει 6-0 την ΑΕΚ στο κύπελο και της είχε προκαλέσει τεράστια προβλήματα. Ήταν μόλις το +2 στο πρωτάθλημα. Γιατί ακολούθησε το παιχνίδι του πρωταθλήματος. Ήταν το 6-0 και μετά το 0-1. Και μετά το 0-1 με τον Τζικίνιο και υπήρχε τη διαφορά των 5 πόντων και πήγε με διαφορά σχετικής ασφαλείας στα play-off. Αλλά μέχρι εκείνο το χρονικό σημείο ήταν πολύ κοντά όλες οι ομάδες, έτσι. Βέβαια. Το λέμε για τον κόσμο αυτό, γιατί ο κόσμος ανησυχεί βλέποντας τον Ολυμπιακό να έχει έντονο ανταγωνισμό. Ναι, και γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε και στον Ολυμπιακό τελείως έτοιμοι να αντιμετωπίσουν το πανενδεχόμενο. Έτσι, για τους αντίπαλες ομάδες που θα παλέψουν τα πάντα. Εντάξει, νομίζω, Κωστά, ότι παιχνίδι με παιχνίδι η ομάδα θα είναι όλο και καλύτερη. Είχαμε θετικά δείγματα γραφής στο παιχνίδι με τον Πανετολικό, για να αναφερθούμε στο κομμάτι του πρωταθλήματος. Πολύ καλύτερη απόδοση συγκριτικά με το Λεβαδιακό. Πολλές τελικές. Η μπάλα είδαμε κάτω την μπάλα. Δεν είδαμε πολλές εντρές. Βασικό αυτό. Σημαντικό αυτό. Και είναι πλέον ο Αντρέ Λουίς γίνεται όλο και πιο επιδραστικός. Πατάει περισσότερο περιοχή. Θέλει σιγά σιγά, γιατί δέχτηκε πολλές παρατηρήσεις στο παιχνίδι με τον Πανετολικό από τον Χωσέλους με τη Λίμπαρ. Μπορεί ο Ολυμπιακός να κέρδισε, μπορεί να έλθεξε κυρίως με την απόδοση του στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά ο Βραζιλιάνος δεν ήταν λίγες φορές που το άκουσε από τον προπονητή του για κομμάτια που έχουν να κάνουν με την αγωνιστική πειθαρχία και με το θέλω του με τη Λίμπαρ από τον ποδοσφαιριστή. Πάντως σιγά σιγά μπαίνει στην εξίσωση και ο Αντρέ Λουίς και αυτό που απομένει είναι σιγά σιγά να ξαναφορμαριστεί και ο Αγίου Πελκαμπή και ο Τσικίνιο που σιγά σιγά ξαναβγάζει θετικό εαυτό. Βγάζει πολύ καλό εαυτό πλέον ο Νάσιμεντο. Τον βλέπουμε να παίζει πολύ πιο άνετα, πολύ πιο απελευθερωμένα. Και αυτό είναι μια σημαντική παράμετρο. Θα αποδειχθεί και ένα όπλο στο Πεντελπάρ για τη συνέχεια. Βέβαια. Ο Νάσιμεντο. Βέβαια. Κώστα, τι να πούμε, δεν ξέρω αν το είπες, για μεταγραφικά όλο και πλησιάζει ο Κώστας Φορτούνης στο καλοκαίρι στο Ολυμπιακό. Όχι, δεν προλάβα να το πω, δεν προλάβα. Ο Κώστας Φορτούνης είναι ουσιαστικά με τον 1,5 πόδι στο μεγάλο λιμάνι για το καλοκαίρι. Ναι. Τα είχαμε πει ότι πλησιάζει όλο και πιο κοντά. Όπως επίσης ότι είναι θέμα χρόνου και αυτό το είχαμε πει να ανακοινωθεί η ανανέωση της συμφωνίας με τον Ελκάμπη. Ακριβώς. Για τα επόμενα 2 συν 1 χρόνια. Ωραία. Δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο, θες να πούμε κάτι και για μπάσκετ. Ναι, πάμε για μπάσκετ τώρα. Ναι. Έχουμε πολλά για τον μπάσκετ.
Να πούμε κάποια πράγματα για το μπάσκετ και για το κύπελο και για το παιχνίδι με την Ζάλγκιρις που ο Ολυμπιακός ιτήθηκε. Καταρχάς, για το μάτσο της Ζάλγκιρις να πούμε ότι ο Ολυμπιακός έχασε ένα δικό του παιχνίδι. Και έχασε ένα δικό του παιχνίδι γιατί συμβαίνει αυτό. Συμβαίνει να δέχεται κάποια τρίποντα από τους Γκος, τους πρωτοερθρόλευκους. Ο Γκος και ο Ράιτ ήταν οι που κάναν τη ζημιά. Και βέβαια ο Φρανσίσκο, έτσι. Και ο Φρανσίσκο που βεβαίως έκανε και αυτός πολύ μεγάλο παιχνίδι. Δεν μπορεί κανείς στην τελευταία φάση να πει κάποιος για το Φουργκέ που δεν έδωσε πάσα, που υπήρχε και το επεισόδιο με τον Γιώργο Μπαρτζόκα, τη στιγμή που ο Γάλλος με 32 πόντους έσυρε το χορό, έτσι στο μάτς. Πίστευε στον εαυτό του, πίστευε στα χέρια του και επειδή είναι ο ηγέτης, είναι μεγάλος παίκτης, σε αυτές τις περιπτώσεις δύσκολα δίνει πάσες. Έτσι, αυτοί οι παίκτες. Και νομίζω ότι είναι μια ήττα, εντάξει, δεν είναι καταστροφική, το ήττα αυτό. Υπάρχουν παιχνίδια, ακολουθεί και το ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό στο ΣΕΦ την ερχόμενη Παρασκευή. Ο Ολυμπιακός θα έχει το καλύτερο δυνατό πλασάρισμα. Επιστρέφουν και οι παίχτες, οι τραυματισμοί συνεχίζονται. Ο Ολυμπιακός ανακατεύτηκε στο Final Eight. Έχουν γυρίσει οι παίχτες σιγά σιγά και ο Γκόρις και ο Ζόζεφ Μπέρκου στην εξίσωση. Ακριβώς. Περιμένω να γυρίσουν και οι υπόλοιποι τραυματίες. Και ο Βεζέγκοφ θα μπει. Ο Βεζέγκοφ φυσικά. Αν στην τελική ευθεία τη σεζόν τόσο στην Ευρωλίγκα όσο... Κώστα, να πούμε ότι απέναντι στις Ζάλγκιρις ο Ολυμπιακός θα ήρθε των υπηρεσιών όχι μόνο του Μιλουτίνοφ και του Βεζέγκοφ, αλλά και του Λαρετζάκη και του Νετζίπογλου, οι οποίοι είχαν ενσωματωθεί με εθνική ομάδα, έτσι. Σωστό και αυτό. Έπαιξε το ρόλο του αυτό στην οικονομία ενός παιχνιδιού που διήρξε 50 λεπτά. Ναι, έπαιξε και λίγο και ο Παπα-Νικολάου. Γενικά υπάρχουν οι απώλειες, έτσι. Τώρα, όσον αφορά για το παιχνίδι στην Κρήτη, ξεκάθαρα ότι ο Ολυμπιακός δεν εμφανίστηκε στο γήπεδο. Έτσι. Ναι. Ο λόγος ήταν βεβαίως ότι πάρα πολλοί παίκτες και για τα τραυματίες και ο Ντόρσεϊ που έλειπε όλη την εβδομάδα στην Αμερική με το προσωπικό πρόβλημα, ουσιαστικά η ομάδα δεν ήταν έτοιμη πνευματικά για ένα τέτοιο παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός ήταν με το μαχαίρι στα δόντια μετά τις τελευταίες ήττες. Ήθελε να αποδείξει πράγματα και το πέτυχε. Δίκαια πήρε το κύπελο. Ένα χαστούκι για τον Ολυμπιακό εν ώψη των επόμενων αγώνων έτσι, που θα ακολουθήσουν. Και είναι βεβαίως πάρα πολύ σημαντική αυτή γενομένη στο μάτι της Παρασκευής στον Παναθηναϊκό για να φτιάξει πλέον και η ψυχολογία της ομάδας μετά τις τελευταίες ήττες. Βέβαια. Και νομίζω Κώστα μια ενδεχόμενη νίκη απέναντι στον Παναθηναϊκό αφενός μεν θα επαναφέρει σε υψηλά επίπεδα το δίκτυο αυτοπεποίθησης όλων στην ομάδα, αφετέρου θα δημιουργήσει ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα στο αντίπαλο στρατόπεδο. Ένας Παναθηναϊκός που εχθές γνώρισε μια πολύ οδυνηρή έντοσο δραστήτα από την Παρί, που τον φέρνει στο 16-13 και θέτει εν σοβαρό αμφιβόλο την παρουσία του στα play-off. Ούτε καν δεν συζητάμε για το Frankfurt, για τα play-off συζητάμε. Ναι, βέβαια. Είναι πολλές ομάδες μαζί και κάθε ήττα κοστίζει. Ειδικά τώρα που έχουμε μπει στην τελική ευθεία. Να πούμε επίσης, Κώστα, κάποιες ειδήσεις εδώ από την εκπομπή μας. Βεβαίως. Καταρχάς να πούμε ότι στον Ολυμπιακό μάλλον περιμένουν το κονδύλι που έχει εγκριθεί από την κυβέρνηση για να γίνει η ανεργειακή αναβάθμιση του σταδίου Ειρήνης και Φιλίας. Υπολογίζουν να έχει ολοκληρωθεί μέχρι τον Ιούνιο. Από Ιούνιο μέχρι και Νοέμβριο να ξεκινήσουν τα έργα για την ανάπλαση του σταδίου Ειρήνης και Φιλίας. Ο στόχος του Ολυμπιακού είναι να ζητήσει από την Ευρωλίγκα την επόμενη σεζόν τα περισσότερα παιχνίδια στην αρχή να γεφτωθούν εκτός έδρας, ώστε να υπάρχει χρόνος για να ετοιμαστεί το γήπεδο, τουλάχιστον στον πρώτο βαθμό. Ναι. Τώρα, για την έδρα που θα χρησιμοποιήσει ο Ολυμπιακός για την Ευρωλίγκα στα πρώτα μάτς, γίνονται σκέψεις και για την Κύπρο, το κλειστό της Λευκωσίας ή της Λεμεσού, και για την Κρήτη, τα δύο αωράκια. Τα δύο αωράκια. Ενώ για την Ελλάδα έχει
προκριθεί αυτή τη στιγμή το κλειστό της Γλυφάδας για να γίνονται τα παιχνίδια. Θα είναι ένα κομμάτι όμως μεταδιαρκείας τώρα και θα είναι ένα ζήτημα τώρα. Έτσι. Ναι, τώρα μεταδιαρκείας θα κοιτάξει το Ολυμπιακό πώς θα γίνει ακριβώς μόλις οριστικοποιηθούν όλα το πρόγραμμα. Έτσι, και το πώς θα γίνουν τα έργα και όλα τα υπόλοιπα. Να πούμε επίσης ότι για την Ευρωλίγκα ακόμα δεν είναι επίσημο ότι θα αυξηθούν οι ομάδες την επόμενη σεζόν σε 22 ή και 24. Περιμένουμε να δούμε. Επίσης, ότι στον Ολυμπιακό, στον μπασκετικό, περιμένουν πάρα πολλά από τον Μόρις. Το πιστεύουν οι άνθρωποι της ομάδας και περιμένουν να δουν πολλά καλά πράγματα συνέχεια από τον Αμερικανό. Και να πούμε, Κώστα, να πούμε την είδηση ότι δηλώθηκε ο Μουστάφα Φαλ για την Ευρωλίγκα. Και αυτό βεβαίως. Που περιμένει ότι μέσα στο Μάρτιο ο Γιώργος Μπαρτζόκας περιμένει τον Γάλλο Σέντερ να είναι full ενεργό. Ακριβώς. Και μια ακόμα προσθήκη, έτσι. Που είναι σημαντική προσθήκη από το καλάθι, έτσι. Βεβαίως. Και να πω επίσης ότι μετά τον Μάρτιο, μετά το τέλος Μαρτίου, θα γίνει μια μήνυση σύσκεψη και ένας απολογισμός από τον Γιώργο Μπαρτζόκα για το αν θα παραμείνει ο Τιλικίνας στο ρόστερ. Ωραία. Έτσι, υπάρχει περίπτωση μετά τον Μάρτιο να μείνει ελεύθερος, αλλά υπάρχει και το ενδεχόμενο βεβαίως να παραμείνει στο ρόστερ μέχρι το τέλος σεζόν. Είναι κάτι το οποίο θα αποφασίσει ο Γιώργος Μπαρτζόκας εκεί στις αρχές Απριλίου. Ωραία, Κώστα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί και ολοκληρώνεται και η εκπομπή μας σιγά-σιγά. Ναι. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ, να είμαστε καλά. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε με το τηλέφωνο του Κώστα Στουρνάρα από την Γερμανία. Ολοκληρώθηκε μία ακόμα εκπομπή Θρυλούμενα. Για αυτή τη μία ώρα ήμασταν κοντά σας. Να σας ευχηθούμε να περάσετε ένα πολύ όμορφο Σαββατοκύριακο και βεβαίως να έχετε ένα πολύ καλό μήνα. Καθότι από την Κυριακή μπαίνει ο Μάρτιος στη ζωή μας. Ένας πάρα πολύ καθοριστικός μήνας. Να είστε καλά. Γεια σας.